Όταν το έγκλημα και η αδικία ταλανίζουν τον αθώο Έλληνα, αυτοί θα είναι εκεί και θα τα πολεμούν μέχρι αηδίας. Ήρθε η ομάδα Δίας. Μια επίλεκτη ομάδα 2.000 ατόμων. Η αφάγκατε της ελληνικής αστυνομίας. Ομάδα Δίας. Εκπαιδεύτηκαν σκληρά για 2 ολόκληρους μήνες, σε απάνθρωπες συνθήκες, αλλά τα κατάφεραν. Ομάδα Δίας. Ελέγχουν κτίρια για διαρρήκτες, πεσμένους οβάδες, διαρροές καλοριφέρ και παραφουσκωμένα κοινόχρηστα. Ελέγχουν οχήματα για ύποπτα πρόσωπα και επιδιορθώνουν λακκούβες και γρατζουνιές στη Λαμαρίνα. Εξουδετερώνουν τους ληστές με σκοποβολή Λούνα Πάρκ και ταυτόχρονα χαρίζουν γέλιο στα μικρά παιδιά. Οι αστυνομικοί λοιπόν κινούνταν στην Αττική Οδό, έχασαν τον έλεγχο της μηχανής, έπεσαν, χτύπησαν. Πέφτουν από μηχανάκια και το παίζουν τραυματίες για να ξεγελάσουν τους ληστές, να τους λυπηθούν και να τους συλλάβουν πιο εύκολα. Και όπου τους ζητηθεί, σπέβδουν κατά 28'δες. 28 άνδρες της ομάδας Δίας πήγαν έξω από τράπεζα στην Νέα Ερυθρέα. Ο ληστής κάνει 100 κιλά βρακή και παραδίνεται μόνος του. Γι' αυτό είναι η καλύτερη ομάδα Δίας. Ήρθε και πολεμά το έγκλημα μέχρι αηδίας.